Hello, παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε, δεν ξέρω πώς θα γίνει το παιχνίδι, είναι το Mr. Beast πάντως, οπότε θα το παίξουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Start challenge, welcome, bla bla bla, είμαι εδώ, δεν με νοιάζει τι λες ρε χάλβα. Δεν με νοιάζει, easy, τελείωνε. Δεν λες και μου δίνεις κι άλλες επιλογές να τραχανά. Έλα, ναι, 8 maps, easy busy. Όχι busy. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Οκ. Οκ, κάπως έτσι πρέπει να το κάνω. Κάπως έτσι. Οκ, κάπως έτσι πρέπει να ανέβουμε πάνω. Έχει καραφιά! Πρέπει να ανέβουμε πάνω. Πρέπει να ανέβουμε πάνω χωρίς να κλείσουμε το βίντεο. Πρέπει, ρε! Δεν ανεβαίνει! Ρε! Πρέπει να ανέβω πάνω. Θα με φάνε. Με έφαγαν! Ρε, με έφαγαν! Σύστετε. Τέλος πάντων. Άλλη μία. Το έχω. Break out of this... νομίζω ότι έλεγαμε τίποτα. Πώς θα βγω όμως? Μου λέει break the chair, ρε χαλαφαγαδές. Ρε τραχανάδες, είστε λέει break the chair. Πρέπει να κάνουμε break το chair. Φύγε όμως κύριε μου, με ενοχλείς. Τι ήθελα και δεν έφτιαξε private server. Φύγε. Μου σπάς τα νεύρα, φύγε από εδώ. Φύγε. Σπάει. Ρε. Με έφαγαν. Εσείς φταίτε πάλι. Πάλι εσείς. Άλλη μία. Κάτω όλα τα υπόλοιπα. Κόψτε τα. Πρώτη φορά, παιδιά. Πάμε easy. Το έχω. Πάμε. Το παίζω πρώτη φορά στο παιχνίδι. Δηλαδή μόλις τώρα μπήκα. Και μου λέει να σπάσω την καρέκλα. Όχι το έχω ξαναπαίξει, το έχω δει. Απλά το ξέρω. Αν δεν πρέπει να πηδάμε, πως πρέπει απλά να κάθομαι πάνω. Ναι ρε, πρέπει να κάθομαι απλά πάνω. Οκ. Ρε, πρέπει να το πατάω ρε παιδιά. Οκ. Να το ρε χαλβάδι, γι' αυτό είχα δει πριν ένα να σκορφαλώνει σαν σκάλα. Το έχω δοκιμάσει μετά πριν το game, γι' αυτό παιδιά, να ξέρετε. Το έχω δοκιμάσει πριν το game, γι' αυτό. Πάμε, θα φτιάξω τη σκάλα και μετά θα σας πάρω ξανά. Ρε παιδιά, θα με κόψουν τα καρφιά. Οκ. Πάμε άλλη μία, κόψτε τα όλα. Τώρα που κατάλαβα πώς παίζετε το game, κόψτε τα όλα. Πάμε. Κόψτε τα όλα, τώρα που κατάλαβα πώς παίζετε, το έχω. Οκ. Φύγε κύριε μου. Λοιπόν παιδιά, κάτσε να κάνω break τέτοια. Φύγε από μπροστά μου. Οκ, ήταν απλό και εύκολο. Και λιτό και όμορφο. Προλαβαίνω. Τελείωνε πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα ρε χαλφά. Ρε παπαστουρμά, τελείωνε. Ρε, έρχονται τα καρφιά, ρε. Ρε, γρήγορα. Ρε, τι με ξέρε. Ρε. Παιδιά, θα φτιάξω μία στα γρήγορα τη σκάλα και θα σας πάρω μετά. Παιδιά, ήταν πολύ απλό. Και απλά έκανα βλακίες τόση ώρα. Απλά έκανα βλακίες. 1.000.000 ευρώ!
Name! Name! Οκ. Πού πάμε. Οκ. Το περάσαμε. Αν νόμιζα δεν με αφήνει να πάω κι άλλο. Οκ. Πούς. Τι είναι. Φώτα. Όχι ρε φίλε. Πώς. Θα ακολουθήσω αυτόν, φαίνεται να ξέρει. Ο μπρο φαίνεται να ξέρει. Μη τα πατάς, κορίτσι μου. Wait, I can't do it. I can't do it. I can't do it. Μόνο. Okay. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Άρα αυτό το βλέμμα σε έχει ζαλίσει. Φέρτο. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά φέρτο. Τρέχα. Ρε, πέφτουν πέτρες από τον ουρανό, ρε. Τι είναι όλα αυτά που πέφτουν, ρε, φίλε. Να, ρε, φαίνεται πάνω και να μου έρθουν στο κεφάλι. Εδώ πρέπει να προσέχω. Ναι, οκ. Παναγιά μου, έχασε. Παραλίγο. Έλα, 10.000 στην τσέπη, πάμε λίγο. 300.000 λογαριασμό. Εντάξει, παιδιά, μπείτε λίγο στο Discord server. Είναι κάτω και στην περιγραφή και στα σχόλια θα το έχω. Είναι παντού. Βγάλε με. Ρε, είμαι μέσα σε μία μπάλα, ρε. Και τι κάνω, πηδάω. Πίδα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε. Πάμε ξανά. Πάμε ξανά. Ρε. Οκ. Εδώ θέλει πάρα πολύ προσοχή. Που δεν έχω εγώ προσοχή τώρα. Έχει μπαγκάρει εδώ μέσα, έχω μείνει ρε. Έμεινα. Ρε, θα πέσω. Κόψω, συνέχισε. Για ρε, άρχισα πάλι από την αρχή. Γιατί κόλλησαμε στη μέση του δρόμου, και δικαιούμουν να πέσω επίτηδες. Γιατί είχα κολλήσει μέσα στη μέση του δρόμου. Δεν θεωρείται ότι έπεσα. Αν ξαναπέσω άλλη μια φορά είμαι χαλβάς. Οκ. Αν ξαναπέσω άλλη μια φορά είμαι χαλβάς. Μπράβο, δεν είμαι χαλβάς μέχρι τώρα. Δεν είμαι χαλβάς. Yay! Πού είμαι. Παραλίγο να γίνω χαλβά. Στρίψτε το εργαλείο. Όχι! Όποιον εδώ να με γράφει καλή στα σχόλια χαλβά, τραχανά ή παστούρμα, τον έχω σκοτώσει. Δεν είμαι χαλβάς. Κάτι είπαμε. Κάτι. Για κάτι. Ρε, όχι πάλι από την αρχή. Ρε! Το ξανακάνα μία στα γρήγορα. Για να μην βλέπετε και εσείς 5 ώρες βίντεο, ok. Γιατί αν βλέπετε 5 ώρες βίντεο, τι φάση. Δεν θα βγάζει νόημα. Όποιος με γράψει χαλβά κάτω στα σχόλια, την έχει βάψει. Αυτό δεν το μετράμε. Κόψτε το λίγο, κόψτε το μία. Κόψτε το. Μη πέσεις. Οκ. I can't do it. Ζέτα μόνο εδώ.
Παραλίγο, guys. Όχι πάλι εδώ. Παιδιά, μου έχει πάσει τα νεύρα. Μου έχει πάσει τα νεύρα. Ρε, μου έχει πάσει τα νεύρα. Το έχω. I can do it. Οκ, το περάσαμε το δύσκολο σημείο, οκ. Έχουμε checkpoint. Πάρτο, σε παρακαλώ. Checkpoint. Yes, sir, bro. Οκ, έχω checkpoint. Οκ. Ρε, η κάμερα! Ρε! Οκ, είναι easy, οκ. Ήδη πέφτω κάτω, δεν μπορώ. Άλλη μία, one more. Όχι! Παιδιά, αυτό το βίντεο με νευρίασε πάρα πολύ αυτό το game. Αν θέλετε να το συνεχίσω και να συνεχίσω να το παίζω, από εκεί πέρα που είχαμε μείνει βέβαια, όχι να ξανακάνω πάλι με την αρχή. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Το Discord, όπως είπα, και στην περιγραφή και στα σχόλια. Bye bye!